Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα κάνουμε ένα γρήγορο tutorial για τους φίλους που διαθέτουν χειριστήριο DJI RC ή RC2, είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα, και θα δούμε ακριβώς πώς μπορούμε να μεταφέρουμε τα αρχεία μας από το drone Mini 3, Mini 4, R3, ισχύουν ακριβώς τα ίδια και για R3, στο κινητό μας τηλέφωνο για να μπορέσουμε να τα δημοσιοποιήσουμε στα social media, Facebook, Instagram και ό,τι άλλο θέλουμε εμείς. Είναι γνωστό και νομίζω πολύ εύκολο να μεταφέρεις τα αρχεία από το drone στο RC ή στο RC2, αλλά η διαδικασία για να τα μεταφέρουμε στο κινητό τηλέφωνο διαφέρει λίγο. Πάμε λοιπόν να τη δούμε, να την ξεκαθαρίσουμε έτσι ώστε να έχουμε άνεση να μεταφέρουμε τα αρχεία πλήρης ανάλυσης στο κινητό μας τηλέφωνο και να βγάζουμε προς τα έξω ωραίες εικόνες. Αρχικά θα ξεκινήσουμε με το γεγονός ότι δεν χρειαζόμαστε για αυτή τη διαδικασία το DJI RC ή RC2 να είναι ανοιχτό ή συνδεδεμένο στο drone, παρά μόνο το drone και μια συσκευή η οποία τρέχει τη DJI Fly App. Αυτή τη στιγμή εγώ δουλεύω με το iPad μόνο και μόνο επειδή έχει μεγαλύτερη οθόνη για να το δείτε λιγάκι καλύτερα. Ακριβώς η ίδια διαδικασία είναι και σε Android, δεν διαφέρει καθόλου. Πάμε λοιπόν να σας πω τα βήματα. Το πρώτο βήμα που πρέπει να κάνετε είναι να ανοίξετε τη DJI Fly στη συσκευή σας, είτε είναι Android είτε είναι iPad, iPhone, και εν συνεχεία να ανοίξετε το drone. Αφού ενεργοποιήσετε το drone, θα δείτε ότι στην εφαρμογή κάτω αριστερά, σας το φέρνω και λίγο πιο κοντά, εμφανίζεται ένα μήνυμα που λέει αν θέλουμε να συνδεθούμε με Quick Transfer Mode στο DJI Mini 4 Pro, που είναι το συγκεκριμένο drone που δουλεύουμε εδώ πέρα, και λέει δίπλα Switch. Εμείς πατάμε το Switch και εν συνεχεία ακολουθούμε τις οδηγίες της οθόνης. Περιμένουμε λοιπόν να συνδεθεί. Please hold, λέει, the power button for 2 seconds για να κάνουμε confirm ότι θέλουμε να συνδεθεί με αυτή τη συσκευή. Το αφήνουμε, θα μας εμφανίσει ένα μήνυμα και θα μας πει View Album. Το πατάμε και αμέσως θα μας εμφανίσει, πρέπει να φορτώσει λιγάκι, θα μας εμφανίσει όλες τις φωτογραφίες που έχει μέσα το drone. Από εδώ κατεβάζουμε τις full αναλύσεις για φωτογραφίες και για βίντεο απευθείας στην συσκευή μας. Είτε είναι αυτό iPad, iPhone ή Android. Έτσι, δεν έχει καμία διαφορά, σας το λέω, είναι ακριβώς η ίδια διαδικασία. Οπότε δεν χρειαζόμαστε χειριστήριο, χρειαζόμαστε μόνο το drone και τη συσκευή μας Android ή iPhone, iPad για να κατεβάσουμε τις φωτογραφίες μας ή τα βίντεο, και από εδώ και πέρα βέβαια μετά διαλέγουμε ποια φωτογραφία θέλουμε να κατεβάσουμε και πατάμε και κατεβάζουμε, όπως κάναμε δηλαδή και με την DJI Fly, η οποία συνδεόταν με το Ni 1 ή και τώρα με το Ni 2. Αυτή η διαδικασία είναι μόνο για τους κατόχους DJI RC και DJI RC2. Όποιος φίλος έχει το Ni 1 ή το Ni 2, εκεί πέρα τα πράγματα καλώς ή κακώς είναι πολύ πιο εύκολα, γιατί πάρα πολύ απλά το κινητό μας το έχουμε συνδεδεμένο πάνω στο χειριστήριο και επιτόπου πατάμε και κατεβάζουμε τις φωτογραφίες που θέλουμε ή τα βίντεο που θέλουμε στο κινητό μας και μπορούμε συνεχεία να τα ανεβάσουμε στα social media. Θα μου πείτε, μα όλη αυτή η διαδικασία υποτίθεται ότι το DJI RC και το RC2 θα έπρεπε να ήταν καλύτερα από το απλό Ni 1 και το Ni 2. Ναι, έχει κάποια άλλα θετικά το ένα, κάποια άλλα θετικά το άλλο, κάποια άλλα αρνητικά το ένα, κάποια άλλα αρνητικά το άλλο. Θα τα συζητήσουμε σε μελλοντικά βίντεο. Προς το παρόν αυτή είναι η διαδικασία για να μεταφέρουμε φωτογραφίες όσοι έχουμε DJI RC και RC2. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια χαρά!